Για να βάλουμε στη ραδιοφωνική μας συντροφιά τον κύριο Κωνσταντίνο Γκράβα, είναι οικονομολόγος, αναλυτής διεθνών αγορών. Καλό μεσημέρι, τι κάνετε? Καλό σας μεσημέρι, κύριε Παπαδόπουλε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Λοιπόν, να ξεκινήσω από το βασικό. Το ερώτημα που υπάρχει στο πεδίο, αν σωστά πράττει η κυβέρνηση που ξεκινάει αυτή τη διαδικασία ή που κατ' άλλους θα έπρεπε να περιμένει λίγο χρόνο ακόμα. Χωρίς να αποφύγω μια σαφή απάντηση ή να ταχθώ σε ένα από τα δύο στρατόπεδα που υπάρχουν, θα σας έλεγα, κύριε Παπαδόπουλε, ότι εκ των υστέρων πάντοτε θα κριθεί αν είναι σωστή αναδρομικά ή βιαστική εισαγωγικά για αυτούς που λένε να περιμένει η κυβέρνηση έκπτωση αυτές τις μέρες. Και αυτό το λέω διότι το κρίσιμο ζήτημα είναι να υπάρχει μια συνέχεια, μια συνέπεια με 3 ή 4 μετρημένες, στοχευμένες, προσυμφωνημένες με κάποια επενδυτικά φαντς, κυρίως μακροπρόθεσμου χαρακτήρα, και θα το εξηγήσουμε αυτό, έτσι ώστε Αύγουστο του 2018 να έχει δοθεί το σήμα ότι μπορεί με το κέλυφος του ESM, πάντα του Ευρωπαϊκού δηλαδή Μηχανισμού Σταθερότητας, που δεν θα μας αφήσει αλλά θα είναι μαζί μας, υπό αυτό το κέλυφος με κάποια προληπτική γραμμή να συνεχίσουμε να σταθούμε πλέον στα πόδια μας με μεγαλύτερες εκδόσεις. Άρα, κατά τη γνώμη μου, μπορούμε έως την Τετάρτη μεθαύριο, προλαβαίνοντας δηλαδή τη συνεδρίαση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, το οποίο δεν θα δώσει πιστωτικό βιωσιμότητα του χρέους, αλλά θα παραμείνει stand-by και θα το κρίνει αυτό τον Αύγουστο. Δεν πρόκειται να χαριστεί το Ταμείο στην Ελλάδα και να πει ότι το χρέος μας είναι βιώσιμο. Πρέπει λοιπόν έως την Τετάρτη, αν θέλουμε να το κάνουμε, και νομίζω ότι μπορούμε, να βγούμε δοκιμαστικά με μια συμφωνημένη μικρή έκδοση, η οποία, για να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους, θα έχει ως πύχη ένα επιτόκιο χαμηλότερο από το 4,90%, καθώς το 2014 είχαν εκδοθεί πενταετή ομόλογα υπό το άρτιο, δηλαδή με κουπόνι 4,75%, αυτά είναι λίγο τεχνικά τα ζητήματα, αλλά με ουσιαστική απόδοση για κάποιον που το αγόρασε 4,9%. Αυτός λοιπόν είναι ο πύχης. Η εκτίμησή μου είναι ότι το 4,75 με 4,80 είναι εφικτό για την ελληνική δημοκρατία αυτή τη στιγμή. Υπάρχει ζήτηση, καθώς αν εκδοθούν 3 δισεκατομμύρια για παράδειγμα, τα 2 δις θα είναι ανακύκλωση, δεν θα είναι φρέσκο χρήμα και μπορεί να μπει κυρίως από αμερικανικά funds που έχουν δείξει ενδιαφέρον, μπορεί να μαζευτεί 1 δισεκατομμύριο υποτύπου ανανέωσης της εμπιστοσύνης στην ελληνική οικονομία, πάντοτε με το ερωτηματικό ότι θα υπάρξει και συνέχεια. Τα αγορές είναι αυστηρές και δεν χαρίζονται σε κανέναν. Τα χρήματα αυτά, πώς ήταν σωστό να αξιοποιηθούν? Συγγνώμη, πώς ήτανε? Αυτά τα χρήματα, πέρα από την πληρωμή, η αξιοποίησή τους? Κοιτάξτε, η αξιοποίησή τους θα είναι η διασφάλιση καλύτερου προφίλ χρηματοδοτικών αναγκών για τα επόμενα χρόνια. Μελλοντικά. Είναι ένα σήμα δηλαδή ουσιαστικά. Πολύ σωστά. Πρόκειται για ένα σήμα. Καταρχάς θα ήθελα να πω ότι είναι επικοινωνιακό και συμβολικό αν θα το κάνει η ελληνική κυβέρνηση αυτό, χωρίς αυτό να έχει αρνητική χρειά. Είναι σημαντικό ότι βάζει το πόδι της στις αγορές μετά από 3 χρόνια των 2 δοκιμαστικών εξόδων της τότε κυβερνήσεως και μετά στην ουσία από 7 χρόνια αποκλεισμού. Μην ξεχνάμε ότι στα χαρτιά είμαστε εκτός χάρτη αγοράς ομολόγων από το 2010 που πήγαμε στα μνημόνια. Το 2014 ήταν 2 απόπειρες οι οποίες δεν έγιναν πάρα πολύ προσεκτικά, αλλά ήταν και οι πολιτικές συγκυρίες της μενής. Εν πάση περιπτώσει, επειδή υπάρχει ένας καθαρός διάδρομος έως τον Αύγουστο του 2018, εάν συμμορφωθεί η κυβέρνηση και τρέχει by the book, δηλαδή στις ακριβείς ημερομηνίες τις επόμενες αξιολογήσεις, και δεν τραβάει επί μακρόν τις αξιολογήσεις και δεν πέσει στην πλάνη ότι δεν υπάρχουν άλλα χρήματα να εκταμιευτούν και πει εντάξει δεν πειράζει, θα περιμένω εγώ τον Αύγουστο του 2018 και έχει ο Θεός. Δεν πρέπει να συμβεί έτσι. Πρέπει να κλείνουν εγκαίρως οι 4 αξιολογήσεις που απομένουν. Πρέπει να ολοκληρωθεί εγκαίρως η αξιολόγηση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου το Φεβρουάριο του 2018. Αν όλα γίνουν στην ώρα τους, κατά τη γνώμη μου, αναδρομικά θα λέμε, κύριε Παπαδόπουλο, ότι η σημερινή ή αυριανή έκδοση ομολόγων θα είναι επιτυχής. Αλλά αν γίνουν και τα επόμενα βήματα της αλυσίδας σωστά. Σωστά τα περιγράφετε. Η επόμενη αξιολόγηση είναι του Σεπτεμβρίου και αυτή δεν είναι εύκολη. Δηλαδή έχει εκκρεμότητες σε σχέση με τις εργασιακές σχέσεις, σε σχέση με τα ενεργειακά ζητήματα, θέματα δηλαδή που δυσκολεύουν αρκετά την παρούσα κυβέρνηση. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Το προφίλ, ο χαρακτήρας και οι άνθρωποι που τρέχουν τα πράγματα δεν εγγυώνται. Ίσως θα λέγε κανείς, μάλιστα, αν ήταν αρνητικά αποδιατεθειμένος, θα λέγε κανείς το αντίθετο. Εξού και ο αντίλογος ότι πρώτα να τρέξουν οι ιδιωτικοποιήσεις, όπως είπε ο διοικητής Τραπέζης, ακριβώς, ώστε να δοθεί το σήμα ότι αποφασιστικά η κυβέρνηση προχωράει. Έχει φυσικά το δίκιο
της αυτή η τοποθέτηση. Γι' αυτό και εγώ σας λέω ότι αν δεν είναι αποφασισμένη η κυβέρνηση, και η κυβέρνηση ορίζεται τον Πρωθυπουργό, αν δεν πούνε άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να τρέξουν όλες αυτές τις δυσκολίες τις οποίες περιγράψατε, συν το θέμα των γερμανικών εκλογών, οι οποίες θα δώσουν νέα κυβέρνηση, η οποία θα σχηματιστεί κατά το νωρίτερο αρχές Νοεμβρίου. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αν χάσουμε αυτό το τριήμερο και πάμε σε μια κόπωση και πάλι, μια μεταρρυθμιστική αδράνεια, μια αβελτηρία και πάμε για τα μπάνια του λαού και δεν κάνουμε τίποτα, το επόμενο ραντεβού μας είναι το Νοέμβριο με τη νέα γερμανική κυβέρνηση και με επικρεμάμενη τη δαμόκλειο σπάθη της αξιολόγησης του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου τον Φεβρουάριο, όπως σας είπα, του 2018. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ σφιχτά. Δεν σημαίνει ότι αύριο, αν βγάλουμε ένα ομόλογο και πάρουμε φρέσκο χρήμα ενός δις, πρέπει να πανηγυρίζουμε. Όμως, αν είναι ολόκληρος ο σχεδιασμός έτσι, ώστε να στοχεύει πραγματικά εκεί η ελληνική κυβέρνηση, κατά την άποψή μου δεν είναι κακό να βγει μέχρι τη Τετάρτη στις αγορές. Ναι, είναι μια εβδομάδα εξελίξεων. Είπαμε σήμερα ή αύριο θα έχουμε εικόνα με τις αγορές. Την Πέμπτη είναι συνεδρία του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και υπάρχουν οι πληροφορίες και οι φήμες ότι μπορεί την Παρασκευή να δοθεί μια καλύτερη οικονομία για τις προοπτικές της ελληνικής οικονομίας από τη Standard & Poor's. Πολύ σωστά, και θα σας έλεγα ότι υπάρχουν φήμες ότι μπορεί να δοθεί και νωρίτερα, ώστε να βάλει πλάτη ο οίκος αξιολόγησης στη θετική εικόνα που διαμορφώνεται από τους θεσμούς τις τελευταίες ημέρες και ενθαρρύνει το οικονομικό επιτελείο να κάνει τώρα το αποφασιστικό βήμα. Αν λοιπόν δείτε Τρίτη ή Τετάρτη την ανακοίνωση του S&P, να είστε σίγουρος ότι έχει διασφαλιστεί η δοκιμαστική έξοδος. Δεν πρέπει κανείς να πανηγυρίσει, ο βήμος είναι ιδιαίτερα δύσβατος και αν δεν έχουμε επανάληψη 3 ή 4 φορές ως τον Αύγουστο του 2018, τότε αναγκαστικά θα έρθουμε στο τραπέζι το καλοκαίρι του 2018 να μιλάμε για ένα νέο πρόγραμμα. Λοιπόν, ήταν ο κ. Κωνσταντίνος Γκράβας, οικονομολόγος, αναλυτής διεθνών αγορών. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτή τη συνομιλία. Και εγώ ευχαριστώ.